Στο επίκεντρο θα είναι ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας, ο κύριος Σταύρος Παπασταύρου, ελάτε πάνω, που έρχεται να μας μιλήσει όχι μόνο με το θεσμικό του ρόλο, αλλά και τη ματιά κάπου που ξέρει ότι το στοίχημα είναι κοινό. Μαζί σας, λοιπόν, κύριε Παπασταύρου, θα είναι και η Αμαλία Κάτζου, δημοσιογράφος και Corporate Affairs Director της DPG Digital Media. Γεια σας. Ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, μια διαφορετική συνέντευξη. Μια κυρία που της αρέσει το κρύο, νόμιζα ότι εννοούσαν εσένα. Λόγω κλιμακτηρίου μου αρέσει μόνο το κρύο, κύριε Παπασταύρου. Δεν ξέρω αν ξέρετε κάτι και με τρολάρετε, αλλά δεν πειράζει, το προσπερνώ. Μια διαφορετική συνέντευξη. Όχι πολιτική συνέντευξη, από αυτές που έχουμε συνηθίσει. Youth for Earth, περιβάλλον, είστε υπουργός περιβάλλοντος και ξεκινάω, γιατί μέτρωγε λίγο αυτό η διάσκεψη των ωκεανών στην Νίκαια. Τι ρόλο παίζει και τι σημαίνει για την Ελλάδα όλο αυτό που έγινε εκεί στην Νίκαια και για τις επόμενες γενναίες, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Εγώ τα άκουσα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όλα αυτά. Ήταν και ο Πρωθυπουργός, δεν ήταν εκεί, ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Άρα θέλω να μας πείτε ποια είναι η σημασία για τη χώρα μας και για τις επόμενες γενιές. Καταρχήν, χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ και μπράβο στην διοργάνωση. Ευχαριστούμε. Είναι πολύ αισιόδοξο ότι υπάρχουν νέοι άνθρωποι που τους ενδιαφέρει το περιβάλλον και είδα και νωρίτερα και ακούω και πολύ νεαρότερα μέλη της κοινωνίας μας, που είναι και αυτό αισιόδοξο. Δεν εννοείται εμένα, βέβαια. Εντάξει, εννοείται τα παιδιά εδώ. Ωραία. Τρίτη συνδιάσκεψη του ΟΗΕ για τους ωκεανούς. Και επειδή βλέπω και πολύ πράσινο, να χρησιμοποιήσω μια έκφραση που χρησιμοποιούσαν εκεί, που είναι no blue, no green. No water, no life. Είναι μια έκφραση του Ζακ-Ιβ Κουστό, του μεγάλου αυτού επιστήμονα, ο οποίος έχει αναδείξει ότι η θάλασσα στην πραγματικότητα είναι ο καθρέφτης της ψυχής μας. Ήταν η δικιά του έκφραση. Η θάλασσα είναι κάτι πολύ παραπάνω από μια μάζα υγρών, νερού. Είναι το παρελθόν, είναι το παρόν και αν είμαστε σοφοί, είχε πει, είναι και το μέλλον μας. Ευτυχώς όλα τα κράτη-μέλη, τα περισσότερα, και η κοινωνία των πολιτών αντιλαμβανόμαστε ότι η κλιματική αλλαγή, η ρύπανση, η υπεραλία οδηγούν τις θαλάσσιες περιοχές σε καταστροφή. Και αυτό μας αφορά όλους. Οι ωκεανοί είναι ένα σημείο συνέργειας μεταξύ των κρατών μελών. Για την Ελλάδα τώρα. Η Ελλάδα είναι ένα ναυτικό έθνος. Έχουμε από τα περισσότερα νησιά στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τη μεγαλύτερη ακτογραμμή. Άρα το τι γίνεται στη θάλασσα μας αφορά άμεσα. Μέχρι πρότινος όλα τα κράτη ασχολιόντουσαν με το τι κάνουν στη δικιά τους εθνική δικαιοδοσία και χρησιμοποιούσαν τις θαλάσσιες περιοχές έξω από τη δικιά τους δικαιοδοσία ως χωματερή. Οπότε υπήρξε τώρα μια διεθνή σύμβαση, η Biodiversity Beyond National Jurisdiction, που η Ελλάδα είναι μία από τις πρώτες 3 χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης που κύρωσε, η οποία έρχεται να ρυθμίσει και να προστατεύσει τις θαλάσσιες περιοχές έξω από την εθνική δικαιοδοσία, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό, βέβαια. Θυμίζω ότι για τη χώρα μας, που έχει το μεγαλύτερο εμπορικό στόλο στον κόσμο, το θέμα της ασφάλειας της ναυτιλίας είναι πολύ σημαντικό. Μαζί όμως με το τι κάνουμε πέρα από την εθνική δικαιοδοσία, σημασία έχει τι κάνουμε και μέσα στην εθνική δικαιοδοσία. Οπότε είναι πολύ σημαντικό που ο οικοδεσπότης της τρίτης συνδιάσκεψης, διοργάνωσε η Γαλλία και η Κώστα Ρίκα, τόνισε τη σημασία σεβασμού από όλα τα κράτη-μέλη των θαλάσσιων ζωνών και των θαλάσσιων περιοχών μέσα στην αποκλειστική οικονομική ζώνη κάθε χώρας. Και αυτό πολύ σημαντικό. Είναι εθνικά ζητήματα αυτά. Είναι εθνικά ζητήματα. Περιβαλλοντικά. Είναι εθνικά ζητήματα, τα οποία όμως έρχεται το γεωπολιτικό να παντρευτεί με το επιστημονικό και με τη βιοποικιλότητα. Γιατί αυτή η βιοποικιλότητα είναι σημαντική για όλα τα κράτη-μέλη. Να πω, τελειώνοντας, ότι αυτό που μου έκανε εμένα εντύπωση είναι ότι πριν λίγα χρόνια, όταν έβλεπες αυτές τις διασκέψεις, έβλεπες κυρίως να επικρατούν επιστήμονες μεγαλύτερης ηλικίας. Δεν συμμετείχε, δεν είχε νεανικό, νεανικό στοιχείο. Αυτό που είχε, και κατά κάποιο τρόπο να είναι μια θεματολογία για τους ειδικούς. Ναι. Στη τρίτη συνδιάσκεψη για τους ωκεανούς του ΟΗΕ, που είχα την τιμή να συμμετάσχω, αυτό που έκανε εντύπωση είναι η ζωντάνια, το χρώμα, πόσοι νέοι άνθρωποι ήταν εκεί, πόσοι εκπρόσωποι από την κοινωνία των πολιτών
Και αυτό νομίζω είναι ένα πολύ αισιόδοξο μήνυμα για όλους μας. Βέβαια, νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Πάμε λίγο στα θαλάσσια πάρκα. Πολλή κουβέντα για τα θαλάσσια πάρκα. Τα ανακοίνωσε και αυτά ο Πρωθυπουργός. Ένα στο Ιόνιο, ένα στις Κυκλάδες. Μεταξύ Αμοργού δεν είναι εκεί, Ανάφης και Αμοργού. Κάπου εκεί. Κάπου εκεί. Δεν θα κάνω τώρα την κριτική για το πολιτικό κομμάτι. Αφήστε να το πούμε οι δυο μας άλλη φορά. Λοιπόν, όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό πέρα από όλα αυτά. Νομίζω τα θαλάσσια πάρκα δεν είναι μόνο σημαντικό γιατί οριοθετούμε κάποια πράγματα. Νομίζω ότι έχει να κάνει και με την προστασία, έτσι δεν είναι, του περιβάλλοντος. Αυτή είναι η αφετηριακή βάση. Ναι. Γιατί το έχουμε χάσει λίγο, γιατί ασχολούμαστε με όλα τα άλλα και χάνουμε το. Έχετε απόλυτο δίκιο. Άμα δει κανείς, και σας προσκαλώ να το δείτε σε μία από τις πλατφόρμες, στο Netflix, δεν έχει σημασία, του Ατέμπορο το ντοκιμαντέρ για το bottom trolling και δει κανείς πώς σαρώνεται ο βυθός και καταστρέφεται, άμα δεν τον πιάσει η καρδιά του, σημαίνει ότι τον ενδιαφέρει το περιβάλλον. Οπότε ότι έρχεται η χώρα μας σε μια διεθνή και ευρωπαϊκή υποχρέωση, που είναι μέχρι το 2030 να έχουμε προστατεύσει το 30% των θαλάσσιων περιοχών. Είχαμε αργήσει να το κάνουμε. Όχι, είναι ακριβώς τον άποδο. Πρωτοπορούμε. Πρωτοπορούμε. Αντί εμείς, αυτό ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, αντί να φτάσουμε στο όριο του 30% το 2030. Όταν έχεις να σκεφτείς τα πάντα εκτός από τις τιμές. Από Πέμπτη στα Lidl. Λευκό τυρί 10,79 και με Lidl Plus 9,79. Παγωτό βάφλα σάντουιτς 2,59. Και ψωμί του τόστ Παπαδοπούλου 1,37 και με Lidl Plus 1,19. Γι' αυτό είμαστε νούμερο 1 στη σχέση ποιότητας τιμής. Lidl. Κάθε μέρα αξίζει. Έτσι Μεσογείου. Εκεί συγκεντρώνονται μοναδικά προστατευόμενα είδη. Πέρα από τις χελώνες και τις φώκες, ναι. Σε αυτό το οικοσύστημα είναι υποχρέωσή μας προς τις επόμενες γενναίες να μην αφήνουμε να μπαίνουν τράτες και να τα σαρώνουν και τα καταστρέφουν. Είναι αμαρτία από το Θεό. Το ίδιο, άλλου είδους βιοποικιλότητα, πάμε στις νότιες Κυκλάδες. Εκεί υπάρχουν ειδικά πουλιά, τα οποία είναι αποδομητικά, έρχονται, παίρνουν τη θαλάσσια τροφή. Οπότε για το βιογεννητικό απόθεμα της χώρας μας, η βιοποικιλότητα των νοτιών Κυκλάδων είναι επίσης ένα οικοσύστημα που πρέπει να προφυλαχτεί. Θα κάνουμε και άλλα θαλάσσια πάρκα. Ξεκινάμε με αυτά τα δύο και προφανώς θα κάνουμε και άλλα, γιατί είναι προς το δικό μας, για τις επόμενες γενιές ενδιαφέρον και η προστασία. Αυτό που είναι σημαντικό να δούμε είναι με ποιο τρόπο η τεχνολογία θα μας βοηθήσει να κάνουμε την επιτήρηση. Δεν αρκεί να κάνεις τα πάρκα. Πρέπει πραγματικά πάρκα. Πρέπει πραγματικά να προστατεύεται. Ναι. Η τεχνολογία ευτυχώς μας το επιτρέπει να δούμε με ποιο τρόπο αυτή η προστασία αναγεννά το θαλάσσιο πλούτο και μετά την Αλόνισο που έχουμε ξεκινήσει, το Ιόνιο και τις νότιες Κυκλάδες, θα γίνουν και άλλα στο Αιγαίο. Ναι. Και πάμε λίγο στους φούρνους και με τα κοράλια. Γιατί αυτό το διάβασα την είδηση και μάλιστα θεωρούν κάποιοι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που έγινε εκεί. Τι ακριβώς κάνατε για τα κοράλια? Είναι σπάνιο είδος. Έχουμε κοράλια στο σύμπλεγμα φούρνων κορσεών και εκεί υπάρχουν 300 διαφορετικά είδη και τα κοράλια αυτό που κάνουν είναι δημιουργούν θαλάσσια δάση ζώων. Δηλαδή δημιουργείται ένα οικοσύστημα και αυτό είναι τόσο μοναδικό που το να πήγαινε άθελά του κάποιος με μία μηχανότρατα για να βγάλει και αυτό στο βιός του. Ναι. Να ψαρέψει. Να το ξερίζωνε. Είναι πραγματική απώλεια. Οπότε πλέον προστατεύονται. Αυτό προστατεύεται. Υπάρχουν πάρα πολλά. Υπάρχουν κοράλια και στο Ιόνιο. Είναι κομμάτι του εθνικού μας πλούτου. Δεν ανήκουν σε ένα κόμμα, δεν ανήκουν σε μια περιφέρεια. Δεν έχουν χρώμα τα κοράλια. Ακριβώς. Ανήκουν σε όλους. Ούτε το περιβάλλον έχει χρώμα. Και γι' αυτό χαίρομαι πάρα πολύ με τον Δήμαρχο και με τον Περιφερειάρχη που έφαγε και στην Αθήνα, στην διπλή ανάπλαση του Βοτανικού. Χρειάζεται μια εθνική προσπάθεια. Μπορούμε να μαλώνουμε για πάρα πολλά πράγματα. Όχι, δεν μαλώνετε για αυτό. Μαλώστε για όχι με τον Δήμαρχο. Δεν μαλώνουμε. Όχι, δεν μαλώνουμε. Μπορούμε εμείς εδώ να διαφωνήσουμε για πάρα πολλά πράγματα. Όχι όμως για αυτά. Μπορούμε για κάποια όμως να συμφωνήσουμε. Ακριβώς. Και η προστασία του περιβάλλοντος είναι ένα από αυτά. Εντάξει, πάντως χρειάζεται η συνεργασία και της κεντρικής πολιτικής, αλλά και του Δήμου της Περιφέρειας. Είναι απαραίτητο. Για όλα αυτά τα θέματα. Είναι απαραίτητο. Έτσι, και για να έχουμε πράσινο στην Αθήνα, να γίνουν διάφορα έργα. Θέλω να πω. Δεν είναι θέμα να συγκρουστεί η κεντρική κυβέρνηση με τον Δήμαρχο. Μπορείς να συγκρουστείς για πολλά άλλα. Ναι. Γύρισα χθες από την Δαδιά, όπου είχαμε μία από τις χειρότερες. Με πονάει η Δαδιά, να ξέρετε. Ίσως ήταν η χειρότερη φωτιά πριν 2 χρόνια στην Ευρώπη. Ναι, έκαιγε για πάρα πολλές μέρες. Η χειρότερη φωτιά στην Ευρώπη. Και τώρα? Εκεί, με τη συνεργασία του Δήμου, που ανήκει σε μία πλευρά. Της Περιφέρειας, που ανήκει σε άλλη πλευρά. Της ΒΒΕΦ, που δεν ανήκει σε καμία πλευρά. Ιδιωτών αναδόχων.
Το πάρκο αναγεννάται, τα δάση αναγεννάται με έναν τρόπο που δεν το περίμεναν ούτε οι επιστήμονες. Είναι συγκινητικό. Ανοίγει την Τετάρτη το καταφύγιο για σπάνια είδη. Πριν τη φωτιά υπήρχαν 35 ζεύγια ετών, τώρα έχουν εντοπίσει 43. Είναι ένα μήνυμα ελπίδας και αναγέννησης και επιβεβαίωσης ότι αν συνεργάζονται όλοι. Έτσι. Το αυτό το μήνυμα να περάσουμε. Ακριβώς. Η τελευταία ερώτηση, λοιπόν, μπορεί να είναι και λίγο κοινότυπη, αλλά ως Υπουργός Περιβάλλοντος δεν μπορούσα να σας την κάνω. Λοιπόν, που είστε. Κλιματική κρίση είναι εδώ. Και είναι εδώ και χρόνια. Ίσως δεν σκεφτήκαμε ότι θα έρθει πολύ γρήγορα. Νομίζαμε ότι θα έρθει πιο αργά. Αλλά βλέπουμε και τις megafires, βλέπουμε και διάφορα άλλα ακραία καιρικά φαινόμενα, ακραία ζέστη, ακραία πλημμυρικά φαινόμενα. Είναι εδώ. Ποιες είναι οι ενέργειες που κάνετε ή που θα κάνετε για να προστατεύσετε το περιβάλλον, από την κλιματική κρίση? Τελείως να το προστατεύσετε δεν μπορείτε. Ναι. Αλλά νομίζω ότι η πρόληψη είναι η καλύτερη θεραπεία. Ακριβώς. Να αποσυνδεθούμε πλήρως από το συνολικότερη εικόνα δεν γίνεται. Ο καθένας όμως πρέπει να κάνει το καλύτερο δυνατό που μπορεί για να περιορίσει τη δική του συμβολή. Είναι πολύ σημαντικό που η χώρα μας το 2026 θα έχει μηδενική σύνδεση με το λιγνίτη. Το 2005 η ενέργειά μας ήταν σχεδόν αποκλειστικά συνδεδεμένη με λιγνίτη. Το 2026 δεν θα έχουμε καθόλου λιγνίτη. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, κάνουμε ηλεκτρικές διασυνδέσεις με τα νησιά μας. Ναι. Ξέρετε, όταν η Κρήτη δεν μπορούσε να διασυνδεθεί ηλεκτρικά, πέρα από το γεγονός. Αυτά προχωρούν, έτσι. Όχι, αυτό έγινε. Έγινε, λέω και τα υπόλοιπα. Απομένουν τα Δωδεκάνησα και το Βόρειο Αιγαίο. Ναι. Όταν μια περιοχή δεν είναι διασυνδεδεμένη και άρα δεν μπορεί να πάρει ηλεκτρική ενέργεια, τι κάνει? Και πετρέλαιο. Ναι. Αυτό που πάει πάνω. Υπάρχουν λοιπόν μια σειρά πρωτοβολιών για να αλλάξει το ενεργειακό μείγμα και έτσι να μην έχουμε. Μηδενικό αποτύπωμα, έτσι. Ακριβώς. Συγχρόνως όμως γίνονται και πρωτοβουλίες όπως τα απάτητα βουνά, όπου δεν μπορεί να μπει μια ανθρώπινη δραστηριότητα, μένει για όλους μας. Υπάρχουν πρωτοβουλίες προκειμένου να μειώσουμε το αποτύπωμα του ανθρώπου και είναι σαφές ότι θα υπάρξουν συνέπειες, θα υπάρξουν ενεργειακά ευάλωτοι άνθρωποι και είναι υποχρέωση της οργανωμένης κοινωνίας να πάρει συγκεκριμένα μέτρα τα οποία δεν θα εμποδίσουν την ενεργειακή μετάβαση, αλλά δεν θα αφήσουν καμία και κανέναν πίσω. Μάλιστα. Κύριε Παπασταύρου, να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Διαφορετική συνέντευξη, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα και βέβαια είναι και στο κλίμα. For Earth. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για μια ακόμη φορά που ανταποκριθήκατε. Και εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες. Σας ευχαριστούμε και εσάς πάρα πολύ. Νομίζω ήταν ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον Υπουργό.